του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Κρήτης, αξιότιμε Περιφερειάρχη, αξιότιμε Δήμαρχε, αξιότιμε Πρόεδρε της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Ελλάδος, κ. Μασούτη, αξιότιμε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου εδώ, Ηρακλείου, κ. Αλεξιράκη, αγαπητά μέλη των Επιμελητηρίων της χώρας, της Ένωσης φυσικά, αξιότιμοι πρώην Πρόεδροι του Επιμελητηρίου Κρήτης, φίλες και φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή βρίσκομαι ανάμεσά σας και χαίρομαι γιατί κλήθηκα να έρθω εδώ ως εκπρόσωπος του Πρωθυπουργού μας, Κυριάκου Μητσοτάκη, και να απευθύνω ένα θερμό χαιρετισμό στον θεσμό που συμπληρώνει έναν αιώνα σήμερα ζωής και προσφοράς στην πατρίδα μας, που είναι το Επιμελητήριο Ηρακλείου. Και το λέω αυτό γιατί το αποτύπωμα του Επιμελητηρίου Ηρακλείου έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια τα μέγιστα στην κοινή προσπάθεια για την ανάπτυξη του τόπου μας με πάρα πολλούς τρόπους. Αφήνει το αποτύπωμά του στην παιδεία, με τα γέρη που καταρτίζουν νέους επαγγελματίες, στην οικονομία, στην καινοτομία, αλλά και στην επιχειρηματικότητα με το hub επιχειρηματικών ιδεών, στον τουρισμό, αλλά και στην πρωτογενή παραγωγή με το Παγκρίτιο Φόρουμ, που είναι ένας θεσμός που έχει φέρει παγκόσμιες διακρίσεις στην Ελλάδα. Και βεβαίως, το Επιμελητηρίο είναι ένα μοντέλο που ανταποκρίνεται, θα έλεγε κανείς, στα ιδανικά, αλλά και τις επιδιώξεις της κυβέρνησής μας και του ίδιου του Πρωθυπουργού, καθώς εξωστρέφειά του η διασύνδεση των τομέων παραγωγής με την εκπαίδευση, η διευκόλυνση των επιχειρηματικών πρωτοβουλειών ουσίας, αλλά και το καινοτόμο πνεύμα, όπως επίσης και ο συντονισμός των δυνάμεων, βρίσκονται ακριβώς στο επίκεντρο των επιδιώξεών μας. Είναι αυτό το οποίο προσπαθούμε καθημερινά ως κυβέρνηση όλα αυτά τα χρόνια από το 2019. Και εγώ, με τα καθήκοντα που μου αρέσει ο Πρωθυπουργός, ως Υπουργός Ανάπτυξης, ακριβώς εκεί θα γίνω τις προσπάθειές μου. Και το λέω αυτό γιατί θα εργαστώ ακριβώς για να στηρίξω αφενός την ανάπτυξη, αλλά αφετέρου και την κοινωνία μας. Ενισχύοντας εκείνα τα πεδία της δραστηριότητας που μπορούν να φέρουν θεαματικά αποτελέσματα, να δημιουργήσουν αυτό που όλοι θέλουμε, νέες καινοτόμες θέσεις εργασίας, να αυξήσουν το εισόδημά μας, να δώσουμε ευκαιρίες βελτίωσης στο βιωτικό επίπεδο όλων των Ελλήνων. Και βεβαίως, όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία περιλαμβάνονται ξεκάθαρα ως στόχευση στην Εθνική Στρατηγική Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης και Καινοτομίας του Υπουργείου μας.